Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα unboxing. Σήμερα έχουμε στα χέρια μας το Google Pixel 6 Pro Stormy Black Edition. Ανοίγοντας το κουτί βλέπουμε το τηλέφωνο. Βάζουμε το τηλέφωνο για αργότερα. Έρχεται μαζί με ανταπτοράκι από USB σε Type-C και έχει και το καλώδιο από Type-C σε Type-C. Μπριζάκι δεν έχει βάλει η εταιρεία μέσα, εννοείται. Και εδώ έχουμε το πινάκι για τη SIM card. Ωραία, πάμε να το κάνουμε unboxing. Ωραία, τώρα θα το ανοίξω. Άμα έχει μπαταρία, καλώς. Τον ήχο κάνεις νομίζω. Όχι, αυτό είναι το power button. Παίζει να μας έρχεται χωρίς μπαταρία, έτσι. Τόσο καιρό που έκανε, ξεφόρτισε. Λοιπόν, 3 μέρες μετά, επιτέλους έχουμε μπαταρία. Βάλαμε θήκη με λυσούλες, βάλαμε τζαμάκι. Έχει μια καθυστέρηση στο δαχτυλικό, δεν είναι το πιο γρήγορο που θα βρει σε κινητό. Είναι κάτι δεύτερα, αλλά δεν μας ενοχλεί αυτό. Ανοίγει το κινητό αρκετά γρήγορα. Εδώ δίπλα το power button, το volume up και το volume down, τα κουμπιά είναι αρκετά σκληρά, δηλαδή θέλει δύναμη για να τα πατήσεις. Ακούγονται κιόλας που τα πατάς. Με 2 κλικ μπαίνει η κάμερα, που έχει αρκετά καλή κάμερα, θα το πούμε στη συνέχεια. Παίρνοντας το κινητό έχουμε την αρχική οθόνη, το Google Search, το οποίο δεν μπορείς να το μετακινήσεις. Δηλαδή άμα το πατήσεις παρατετημένα σε βάζει στο search τέτοιο, είτε στα widgets. Έχουμε εδώ πέρα το Chrome, το οποίο έχει search bars διάφορων ειδών. Δεν το μπορείς να μετακινήσεις. 120 Hz οθόνη. Μπορείς να το κάνεις customize όπως θες. Εδώ πέρα εφαρμογές. Το μενού. Πολύ smooth οθόνη. Άμα δεν μπορείτε να το δείτε από την κάμερα, αλλά άμα το έχεις στα χέρια σου είναι ωραίο. Στις ρυθμίσεις τώρα, λίγες επιλογές. Πολύ λίγες επιλογές. Είναι ίντερνετ, ξέρω εγώ, μπαταρία, τα apps. Ό,τι έχει κάθε κινητό, απλά σε πιο περιορισμένες επιλογές. Θέλει να το ψάξεις πολύ το κινητό έτσι ώστε να καταλάβεις πού βρίσκονται όλα. Εδώ πέρα για το Bluetooth, Connected Devices το λέει, αλλά το έχει από κάτω το Bluetooth. Για το ίντερνετ έχει πολλά διάφορα εδώ πέρα. Και σου δείχνει και τα Pixel Tips, τα οποία είναι τα κρυφά πράγματα, όχι κρυφά ακριβώς, τα πράγματα που μπορεί να κάνει το κινητό σου που δεν τα γνώριζες σε προηγούμενα κινητά προφανώς. Άμα κάτσεις και το ψάξεις είναι 15 λεπτά υπόθεση. Τώρα 3 μέρες που το έχω το κινητό είναι αρκετά καλό στο χέρι, ελαφρύ. Φαίνεται ότι είναι πολύ καλή κατασκευή. Η ποιότητα της οθόνης που είναι 1440x320 είναι αρκετά καλό στο μάτι. Δεν υπάρχει θέμα με αυτό. Οι εφαρμογές μπαίνουν υπερβολικά γρήγορα. Δεν προλαβαίνει να ανοίξει. Δηλαδή είναι απίστευτο γρήγορο το κινητό. Είτε στο Google, οτιδήποτε εφαρμογή. Εδώ Discord. Απευθείας. Ανταγωνίζεται αρκετά κινητά στην αγορά. Υπάρχει και το 7 Pro που πιστεύω είναι καλύτερο, αλλά με πιο ακριβή τιμή. Τώρα στην κάμερα, ας πάμε στην κάμερα, η οποία κάμερα είναι στα 50 MP η κάμερα η κεντρική, στα 48 MP το telephoto, όπου είναι αυτή εδώ η κάμερα, στα 12 MP η κεντρική κάμερα, η τρίτη, και έχουμε τώρα dual LED flash, δηλαδή το φακός είναι ο κεντρικός φακός και ο αισθητήρας. Φαίνεται εδώ ο αισθητήρας. Μικρόφωνο πρέπει να είναι. Το μικρόφωνο αυτό δεν νομίζω. Ο αισθητήρας είναι δίπλα από το flash. Η τρύπα είναι το μικρόφωνο. Τι αισθητήρας είναι αυτός? Ξέρω εγώ. Laser.
Α, είναι autofocus, laser autofocus. Autofocus. Κάτι τέτοιο πρέπει να είναι. Μπορεί. Για τα βίντεο τώρα, μπορούμε να τραβήξουμε βίντεο σε 4K ανάλυση 30 και 60 fps. Μπορούμε σε 1080p ανάλυση με 30, 60, 120 και 240 fps, το οποίο πιστεύω είναι υπερβολικά καλό. Υπάρχει το πορτρέτο, το motion, το action pan, ουσιαστικά όταν ένα όχημα, ας πούμε, για παράδειγμα, που θέλετε να βάλετε φωτογραφία και είναι εν κίνηση, άμα το βάλετε φωτογραφία ουσιαστικά θα είναι σαν να είναι σταματημένο. Θα είναι σαν να είναι σταματημένο. Και το long exposure, το οποίο κάνει τα πράγματα σαν fade, να το πούμε έτσι. Θα έχει φωτογραφία. Ναι, θα βγάλουμε μια φωτογραφία και θα το βάλουμε στο edit. Η selfie κάμερα 11,1 MP. Μπορείς να τραβήξεις βίντεο με τη selfie κάμερα σε 4K στα 30 fps και 1080p στα 30 και στα 60 fps. Επίσης καλό. Γενικά είναι μια πολύ ωραία κάμερα. Αξίζει πολύ να το αγοράσετε το τηλέφωνο για την κάμερά του, άμα θέλετε κινητό με ωραία κάμερα. Αυτά γενικά με την κάμερα. Τώρα ο ήχος. Έχουμε στο κάτω μέρος 2 ηχεία και στο πάνω μέρος ένα μεγάλο για στέρεο ήχο. Δεν υπάρχει audio jack, προφανώς. Λοιπόν, τα ηχεία του είναι αρκετά καλά. Θα σας βάλω ένα τραγούδι να ακούσετε σε τέρμα τη φωνή. Προφανώς δεν είναι και τα καλύτερα ηχεία που θα βρείτε στην αγορά, έτσι. Υπάρχουν και τα iPhone. Έχει αρκετά καλά μπάσα, ανάλογα και με το τραγούδι προφανώς. Η μπαταρία του είναι στα 5.003 mAh. Υπάρχει... φορτίζει με 23W φόρτιση, αλλά και παραπάνω άμα το βάλετε δεν θα υπάρξει πρόβλημα. Ας πούμε 33 που έχω εγώ, δεν υπάρχει πρόβλημα. Θέλει περίπου μία ώρα για να φορτίσει πλήρως από το 0%. Σε μισή ώρα φορτίζει δηλαδή στο 50%. Το κινητό έχει reverse wireless charging, δηλαδή μια συσκευή το οποίο έχει wireless charging, δηλαδή ασύρματη φόρτιση. Ουσιαστικά βάζεις τη συσκευή στο πίσω μέρος του Google, το κουμπάς και αρχίζει να φορτίζει. Και υπάρχει ρύθμιση μέσα να δεις άμα θες να το φορτίσεις μέχρι 10%, άμα φτάσει το άλλο κινητό, 20 κτλ. Πολύ χρήσιμο πιστεύω είναι αυτό. Άμα είσαι με τους φίλους έξω και δεν έχουν μπαταρία και έχεις εσύ, Τα ακουστικά σου ή τα ακουστικά σου, το ρολόι σου, οτιδήποτε. Εδώ έχουμε μια φωτογραφία του δωματίου μας, την οποία τράβηξα πριν λίγο. Το κινητό, λόγω του επεξεργαστή του Tensor, Google Tensor, υπάρχουν πολλές ικανότητες για την επεξεργασία της φωτογραφίας. Είναι τα κλασικά που σε προτείνει να γίνει πιο όμορφη φωτογραφία, το crop που υπάρχουν σε όλα τα κινητά, το tools το οποίο έχει το portrait blur. Ουσιαστικά άμα βγάλεις μια φωτογραφία το φίλο ή selfie και έχεις εδώ πέρα το που θες να μην είναι blur και κάνει τα υπόλοιπα blur στο background, και το magic eraser, το οποίο είναι αρκετά χρήσιμο να σβήσεις πράγματα τα οποία δεν θες να φαίνονται στην φωτογραφία. Άμα κάνουμε zoom εδώ το μπουκάλι με το νερό, ας πούμε, και το κυκλώσουμε, το εξαφανίζει, ή την πρίζα εδώ πέρα,
τα εξαφανίζει όλα και από ό,τι βλέπετε με αρκετά καλή λεπτομέρεια, δηλαδή δεν θα το διακρίνει ο άλλος που δεν ξέρει ότι υπήρχε ένα πράγμα εκεί πέρα. Εδώ πάνω το χταποδάκι, ας πούμε, το σβήνει, δεν φαίνεται, δεν έχει σημασία άμα δεν φαίνεται το 8 που είχε το κουτί. Γενικά είναι πολύ χρήσιμο και αυτή η ικανότητα του Google. Αυτό είναι το main χαρακτηριστικό που υπάρχουν στα Google, το Magic Eraser. Το Adjust εδώ πέρα που έχεις επίσης σε όλα τα κινητά. Τα φίλτρα. Εδώ πέρα να μαρκάρεις κάποιο, το σκύλο ξέρω εγώ, δείτε το, οτιδήποτε. Τέλος πάντων υπάρχει τα lens, τα οποία βγάζεις μια φωτογραφία και σου δείχνει προϊόντα τα οποία ψάχνεις και δεν ξέρεις πώς λέγονται, που υπάρχει επίσης σε όλα τα κινητά. Γενικά ο επεξεργαστής έχει πολλές δυνατότητες για τη φωτογραφία. Γενικά, με λίγα λόγια, ουσιαστικά είναι ένα πολύ καλό κινητό για τα λεφτά του, αξίζει να το αγοράσετε. Η κάμερα πολύ καλή, ο ήχος πολύ καλός, η μπαταρία κρατάει άνετα μία μέρα σε κανονική χρήση. Τώρα σε χρήση για gaming και για κάθε ώρα μπορεί να σας κρατήσει περίπου 12 με 14 ώρες από ό,τι έχω δει 2-3 μέρες που το έχω το κινητό. Υπερθεμένεται λίγο εύκολα, αλλά όχι σε ακραίο βαθμό. Δεν θα σας ενοχλήσει πολύ, αλλά θα το παρατηρήσετε. Και αφήνει πολλές δαχτυλιές, επειδή έχει πίσω μπρος Gorilla Glass Victus, το οποίο αφήνει δαχτυλιές το τζάμι. Αλλά καλό να κουβαλάτε και ένα πανί άμα θέλετε να το έχετε καθαρό μαζί σας, όπως έχω εγώ εδώ πέρα, το οποίο με ένα τέτοιο καθαρίζει, δεν είναι κάτι. Τώρα εδώ βλέπετε από το τζαμάκι έχω, άμα βάλετε τζαμάκι καλό είναι να έχετε και ένα κενό εδώ στο δαχτυλικό για να το πιάνει, αλλιώς δεν θα το πιάνει άμα δείτε. Πού να δείτε τώρα, Ο αισθητήρας, το δαχτυλικό αποτύπωμα. Δεν θα το πιάνει ο αισθητήρας, το δαχτυλικό αποτύπωμα δεν θα πιάνει λόγω από το τζαμάκι. Αλλά καλό να το προστατεύετε. Η κάμερα τώρα, όταν το έχετε κάτω, δεν θα σας ενοχλήσει πουθενά, δεν θα κουνιέται. Τώρα εδώ πάνω δεν πιστεύω να το χειρίζεστε και να πηγαίνει έτσι το κινητό. Εδώ κάτω λογικά. Δεν υπάρχει πρόβλημα με αυτό. Οπότε αυτό ήταν το Google. Θα σας δείξουμε μερικές φωτογραφίες τα οποία τραβήξαμε αυτές τις μέρες, επαγγελματίες φωτογράφοι και βίντεο. Ελπίζω να σας δώσαμε μια γνώμη, μια άποψη για ποιο κινητό να διαλέξετε. Είναι αρκετά καλό αυτό το κινητό για τα λεφτά που το έχει βγάλει η Google. Και για το 2023 είναι ακόμα καλά. Και για το 2023 δηλαδή δεν θα υπάρξει πρόβλημα, έχει Android 13 το λογισμικό. Αυτά για το κινητό. Κάντε subscribe, κάντε like, follow τα social media, έτσι ώστε να ενημερώνεστε για τα επόμενα βίντεο και τα επόμενα unboxing που θα κάνουμε στο μέλλον. Γεια σας!